Συνεχίζουμε με τον Δόκτωρα Ιωάννη Παπά, μηχανολόγο μηχανικό από την εταιρεία Green Evolution. Θα μας παρουσιάσει εισήγηση με θέμα περιπτώσεις δυναμικής προσωμείωσης βιοκλιματικής αναβάθμισης ανοιχτών χώρων και αξιολόγησης μέσω μετρήσεων θερμικής συμπεριφοράς. Μετά την παρουσίαση του κ. Παπά θα κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και θέλω να παρακαλέσω και όλους τους συγγητές που θα ακολουθήσουν στο πλαίσιο των δυνατοτήτων που υπάρχουν, όσο μπορούμε να συντομεύουμε, γιατί έχουμε μια καθυστέρηση. Δεν θέλετε βέβαια εσείς γι' αυτό. Αυτή είναι η δική μας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλημέρα σας, καλησπέρα σας. Καλημέρα σας πια. Πάει μεσημέρι. Ευχαριστώ πολύ το Δήμο, ευχαριστώ πολύ το πρόγραμμα και τους διοργανωτές. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι τα πάντα είναι θέμα νοοτροπίας. Όταν έχεις ένα ξενοδοχείο το οποίο ζεσταίνεσαι και μετά αυτό που ακούς είναι αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουν ούτε πράσινα προϊόντα, ούτε πράσινα κτίρια, ούτε αναβαθμίσεις πράσινες. Επίσης, εξοικονόμηση δεν είναι να βάλουμε φυσικό αέριο. Εξοικονόμηση είναι να φτιάξουμε το κτίριό μας και μετά να μπορέσουμε να κάνουμε διαφορετική χρήση άλλου fuel για να μπορέσουμε να ψήξουμε το κτίριο. Αυτό είναι δυστυχώς το πρόβλημα που πιστεύω στην Ελλάδα, γιατί πρέπει να βοηθήσουμε όλοι όλους μας να κάτσουμε κάτω και να συζητήσουμε τι σημαίνουν οι όροι. Δεν είναι, προσωπικά το λέω και συγγνώμη γι' αυτό, δεν είναι μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης. Μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης σημαίνει μια σπηλιά. Είναι σχεδόν μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης. Και επίσης είναι και το ισοζύγιο μηδενικό ενεργειακής κατανάλωσης. Αυτό το δέχομαι. Τα υπόλοιπα δυστυχώς είναι θέμα να μπορέσουμε να συνηθίσουμε να κάνουμε όλα αυτά τα οποία κάνουμε. Εγώ σήμερα ήθελα να κάνω αυτή την παρουσίαση, θα ήθελα να την αλλάξω τελείως, να κάνω άλλα, αλλά μέσα στη διαδικασία της παρουσίασης θα σας παρουσιάσω και πολλά άλλα πράγματα. Εμείς, δεν θα πω για μας, είμαστε μια εταιρεία που κάνει εξοικονόμηση ενέργειας και βοηθάμε γενικά είτε δημόσιους είτε ιδιωτικούς φορείς να μπορέσουν να κάνουν αυτά τα οποία θα συζητήσουμε και έχουμε συζητήσει ήδη σήμερα. Δηλαδή να κάνουν τις μελέτες, να κάνουν τις εφαρμογές και κυρίως να τις ελέγξουν. Λοιπόν, πολύ βασικό, για μας τουλάχιστον. Αν δεν υπάρχει προφανώς ένας στρατηγικός σχεδιασμός για τους ανοιχτούς χώρους, θα μιλήσω, τα πάντα ισχύουν και για τους κλειστούς χώρους. Συμφωνώ με το ΚΑΠΕ. Είναι μια διαφορετική απλά οπτική γωνία. Τα αποτελέσματα όμως είναι τα ίδια. Εντάξει, πρέπει να μετρήσεις. Αν δεν μετρήσεις, δεν μπορείς να αξιολογήσεις. Αν δεν αξιολογήσεις, δεν μπορείς να σου δώσουν τα λεφτά. Αν αξιολογήσεις λάθος και σου δώσουν τα λεφτά και έρθουν και σε ελέγξουν και δεν αξιολογήσεις σωστά, θα τα πάρουν πίσω. Παράδειγμα λοιπόν αναβαθμίσεις ανοιχτών χώρων, οι οποίες είναι ακριβώς αυτό το κόνσεπτ. Όποιος Δήμος δεν κάνει σωστά την εφαρμογή, τα λεφτά τα πήρε πίσω το κράτος. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό προϋποθέτει πολλά άλλα πράγματα από πίσω. Γι' αυτά θα μιλήσω λίγο, γιατί τουλάχιστον το παράδειγμα που θα δείξω εγώ, εμείς προσεγγίσαμε αυτή την συγκεκριμένη μεθοδολογία. Λοιπόν, πρώτα λοιπόν κάνουμε στρατηγικό σχεδιασμό. Μετά κάνουμε ανάλυση μέσω μετρήσεων. Αν δεν κάνουμε μετρήσεις, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν ξέρεις πού είναι το baseline. Πού είναι το baseline? Το μοντέλο το βγάζει στο baseline. Με ποια κλιματικά δεδομένα? Ωραία, βάζουμε τα γεωμετρικά δεδομένα. Τα κλιματικά δεδομένα ποια είναι ακριβώς? Της Φιλαδέλφειας? Γιατί όσοι κάνανε στην Αθήνα τα μοντέλα αυτά, διότι εμείς φτιάξαμε πολλά μοντέλα, κάναμε και πράσινες στέγες, κάναμε και ανοιχτούς χώρους, κάναμε και πράσινα μουσεία. Ποια κλιματικά δεδομένα? Της Φιλαδέλφειας ή το στερεοσκοπείο Αθηνών? Για τον Πειραιά? Λοιπόν, άρα μετρήσεις. Δεν υπήρξαν μετρήσεις. Πάμε μετά να σχεδιάσουμε δράσεις. Πάρα πολύ ωραία. Λέμε θα κάνουμε ψυχρά υλικά, ψυχρές πλάκες, φυτεύσεις. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και φυσικά μετά έρχεται η ώρα να κάνουμε μία προσομοίωση με τα δεδομένα και με αυτά που θα κάνουμε και πριν, πώς ήταν και μετά, να δούμε πού πάμε. Και αυτό δυστυχώς ή ευτυχώς πρέπει να το κάνουμε συνέχεια. Ευτυχώς οι αναβαθμίσεις του ΚΑΠΕ τουλάχιστον παίρνουν τις μετρήσεις ως δεδομένο για να μπορέσουν να πληρώσουν. Διότι αλλιώς πώς θα πληρώσαμε? Πώς θα μπορούσαν να αποδείξουν ότι αυτό που κάναμε ήταν σωστό? Μόνο βάζοντας τα υλικά βάλαμε και προσομοίωση? Και θα πω το εξής. Η ερώτηση είναι πολύ ωραία. Οι περισσότερες αναθέσεις βάσει διαγωνισμού πηγαίνουν κανονικά με διαγωνιστική διαδικασία. Οι περισσότεροι δήμοι που έχουν βγάλει τα έργα αυτά έχουν πάει 40, 45, 50% έκπτωση. 50% έκπτωση για ένα έργο που έχει εξειδικευμένα υλικά. Πέστε μου εσείς πώς θα βγει το έργο. Πώς θα βγει το έργο? Ποιος, δηλαδή από πού θα βγει η έκπτωση στο ψυχρό υλικό? Άρα κάποιος πρέπει να το ελέγξει. Άρα πάλι ο έλεγχος. Ο έλεγχος λοιπόν είναι τελικά, κατά την προσωπική μας άποψη, το α και το ω.
όποιος Δήμος δεν κάνει σωστό έλεγχο στο κομμάτι των υλικών, εκεί δηλαδή που ο εργολάβος θα έχει τον τρόπο να μπορέσει να περισσώσει λίγο το 50% που έχει χάσει από τον προϋπολογισμό τον αρχικό. Γιατί και ο αρχικός προϋπολογισμός που βγήκε από τους Δήμους για να μπορέσουν να κάνουν μια καλή πρόταση ήταν πολύ περιορισμένος. Περιορισμένο με την έννοια ότι μπήκαν άνθρωποι πάνω, άνθρωποι που δουλεύουν στις τεχνικές υπηρεσίες, για να κάνουν προϋπολογισμό ο οποίος είναι τσιτωμένος προς τα κάτω, για να μπορέσει να πάρει το έργο, γιατί υπήρχε και κριτήριο οικονομικής συσχέτισης μεταξύ των προτάσεων. Επομένως λοιπόν έχει κοπεί 50% από αυτό, και αυτό το 50% πρέπει να έρθουν ειδικά υλικά τα οποία κανονικά με τους προπολογισμούς αυτούς δεν βγαίνουν, για να μπορέσουμε να κάνουμε το έργο. Αυτό είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα άσκηση επί των ανοιχτών χώρων, οι οποίες δυστυχώς θα καταλήξουν στους συμβούλους, οι οποίοι εννοώ σαν υποχρέωση να ελέγξουν. Αντιλαμβάνεστε ότι η πίεση η οποία θα υπάρξει σε αυτά τα έργα θα είναι τεράστια. Διότι πολύ απλά θα πρέπει να αποδειχθεί και με τη βοήθεια όλων των ανθρώπων, είτε είναι εξωτερικοί ή εσωτερικοί άνθρωποι, είτε των Δήμων, ότι αυτό το οποίο μπαίνει είναι αυτό το οποίο έχουμε υπολογίσει εμείς στα μοντέλα μας. Αν δεν μπει αυτό και μπει κάποιο άλλο, αντιλαμβάνεστε ότι το μοντέλο δεν θα είναι αυτό. Άρα η μέτρηση θα ξαναδείξει τα πάντα. Εγώ θα σας δείξω σήμερα, τουλάχιστον εμείς ως εταιρεία που βοηθήσαμε έναν Δήμο, το Δήμο Φυλής, τι κάναμε σε αυτή την περίπτωση που δεν έχει μπει στη διαδικασία διαγωνιστική, αλλά προσπαθεί να κάνει κάτι το οποίο είναι μέσα σε μια λογική αυτού που ονομάζεται το πάρκο πόλης στη Φυλή. Εγώ θα μιλήσω λίγο πιο γενικά, με τη στρατηγική έννοια του όρου, τι σημαίνει αναβάθμιση. Το πάρκο πόλης έχει χωροθετηθεί, είναι πολύ κοντά εκεί που είναι ο Χιτά, και είναι ένας χώρος ο οποίος είναι γύρω στα 250 στρέμματα. Είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Είναι εκεί που είναι όλο πύκνο κατοικημένο. Υπάρχουν διάφορες πιέσεις σε επίπεδο διαφόρων πρώην Δήμων, οι οποίοι έρχονται να συνυπάρξουν πια. Είναι το Ζεφύρι, είναι η Φυλή, είναι Αλλιώσια, με τελείως διαφορετικά χαρακτηριστικά. Και εκεί στη μέση υπάρχει αυτά τα 250 στρέμματα που είναι κάτι που να κάνει ο Δήμος. Αυτό λοιπόν το πάρκο, το οποίο έχει χωροθετηθεί, έχει ένα ρόλο, ο οποίος είναι να γίνουν διάφορα πράγματα τα οποία τελικά συμβάλλουν σε αυτό που λέμε Sustainable Urban Design. Εμείς δεν πάμε να αναπλάσουμε ένα χώρο που έχει πρόβλημα θερμικής νησίδας. Okay. Αυτό είναι ένα δεδομένο θέμα το οποίο προσπαθούμε να λύσουμε τις αναπλάσεις. Εμείς πάμε να αναπλάσουμε ένα χώρο που δεν είχε πρόβλημα τέτοιο, αλλά προσπαθεί να κάνει μια βέλτιστη χρήση όλων των πραγμάτων που υπάρχουν γύρω του, τεχνολογίες, χρήσεις, δραστηριότητες, για να κάνουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο πραγματικά δίνει ένα πολύ καλό συνολικό αποτέλεσμα. Άρα νέες δραστηριότητες. Άρα αξιοποίηση των διαφόρων ορεινών όγκων. Πολιτιστικό κομμάτι. Καθόμαστε και σκεφτόμαστε τι μπορούμε να βοηθήσουμε τον Δήμο. Θα κατεβάσουμε το κομμάτι που αφορά το βουνό, το οποίο όποιος δεν έχει πάει προς τη Φυλή πάνω είναι ένα εκπληκτικό κομμάτι. Είναι το ένα μέρος του δρυμού, κατεβαίνει κάτω και κάνουν διάφορες αθλητικές, παύλα, αναγεννητικές εκδηλώσεις, οι οποίες είναι εκπληκτικές. Οπότε όμως, επειδή θέλουμε να το αναδείξουμε, θα κατεβάσουμε το βουνό κάτω μέσα στο πάρκο. Δηλαδή θα κάνουμε ένα ομοίωμα βουνού για να μπορούν τα παιδιά να πηγαίνουν και να παίζουν, να καταλαβαίνουν τι σημαίνει αναρρίχηση. Αυτό που κάνουμε μέσα στα δωμάτια και πηγαίνουν και αυτό το κάνουμε μέσα στο ανοιχτό χώρο. Το πάρκο πόλης έχει μια λογική μπες στο κλίμα που σημαίνει, θα σας πω τι ακριβώς σημαίνει. Να μπούμε σε μια διαδικασία να έχουμε δραστηριότητες που αφορούν τη διαφορετική χρήση του απορρίμματος, ανακυκλώσεις, να έχουμε πραγματικά μηδενισμό του υπολείμματος σε σχέση με τι ακούμε και γιατί. Εντάξει. Και φυσικά ότι έχει σχέση να δείξουμε δραστηριότητες και τεχνικές στον κόσμο που είναι σε μια περιοχή που χτυπάει άμεσα το κομμάτι που ονομάζουμε ενεργειακή φτώχεια. Διότι τελικά ή όχι, αν το πιστεύετε ή όχι, η μέτρηση έχει δείξει αποτελέσματα ότι σε διάφορα μέρη της Αθήνας, όπως και σε αυτή την περιοχή, οι άνθρωποι απλά δεν ανάβουν να συσταθούν. Δεν είναι ότι ανάβουν με πολύ φτηνό τρόπο ή ακριβό. Δεν ανάβουν. 6 βαθμούς. 7 έχουν μετρήσει στο σπίτι. Εντάξει. Αυτό λοιπόν υπάρχει ένα σχέδιο ολοκληρωμένης αστικής παρέμβασης, το οποίο έχει πάρει η αστική διαχείριση ως ένας φορέας που συμβουλεύει το Δήμο και εμείς μπορέσαμε και βοηθήσαμε αυτή την ομάδα για να μπορέσει να κάνει μια πολύ εξειδικευμένη μελέτη. Αυτό σήμερα έχει χωροθετηθεί με μια συγκεκριμένη λογική, πολεοδομικά. Υπάρχει ΦΕΚ. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν διάφορες δραστηριότητες γύρω από αυτό το χώρο, τα 250 στρέμματα, που έχει αθλητικές εγκαταστάσεις, που έχει κάποιες χωροθετήσεις για κάποιο πολιτιστικό κέντρο το οποίο είναι μητελές. Έχει δηλαδή και κτίρια και ελεύθερο χώρο.
Εμείς λοιπόν θέλουμε αυτά τα πράγματα να τα αλλάξουμε. Θέλουμε δηλαδή στην ουσία να δώσουμε μία έννοια έμφαση συνολικής αναβάθμισης αυτού του χώρου, που αυτή τη στιγμή, αν πάει κάποιος, είναι κάτι μεταξύ χώματος, νερών, γύρω-γύρω δραστηριότητες και στη μέση λίγο ακανόνιστο. Είναι πάρα πολύ κοντά εκεί που είχαν γίνει τα μεγάλα επεισόδια. Κάποια εποχή που είχαν βάλει κάτι φωτιές έξω από το αστυνομικό κέντρο κτλ. Εκεί είναι. Πρέπει λοιπόν να δώσουμε μια άλλη αίσθηση στον χώρο. Και εδώ είναι όλο το μεγάλο στοίχημα. Για μας είναι πολύ συγκεκριμένο το στοίχημα που να δοθεί. Και το στοίχημα περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα. Περιλαμβάνει η βιοτεχνική αναβάθμιση του υφιστάμενου χώρου. Που σημαίνει φυτεύσεις, ψυχρά υλικά, υδάτινα στοιχεία, σκιάσεις σε συγκεκριμένα σημεία που πρόκειται να υπάρξει. Ενέργεια και ΑΠΕ. Πρέπει να κάνουμε το χώρο σημείο αναφοράς, για μας τουλάχιστον, και επίδειξης μικρών και μεσαίων εφαρμογών ΑΠΕ. Ό,τι σημαίνει φωτοβολταϊκά, αιωλικά μικρά, γεωθερμίες, βιομάζες, όλα αυτά. Εξοικονόμηση ενέργειας. Φυσικά LED, φυσικά low energy κτίρια. Εδώ υπάρχει μια μεγάλη συνεργασία που γίνεται του Δήμου με το κομμάτι που αφορά χαμηλής ενεργειακής κατανάλωσης κτίρια, για να μπορέσουμε να δώσουμε τεχνογνωσία στον κόσμο να καταλάβει τι είναι. Αν δεν το πιάσει, δεν το ζήσει. Δηλαδή, αν σήμερα εδώ είμαστε σε έναν χώρο που μας έδινε την αίσθηση ότι είμαστε πάρα πολύ άνετα, δεν θα πιστεύατε ότι ναι, εδώ ο χώρος έχει κάνει μια αναβάθμιση η οποία πραγματικά δίνει ένα αποτέλεσμα. Για μας, για τη δική μας ομάδα, σημασία έχει να ζήσει ο κόσμος και να πιστέψει. Αν δεν το ζήσει, δεν θα το πιστέψει. Και δεν θα βάλει και λεφτά. Έτσι. Αειφόρες μεταφορές. Πάρα πολύ σημαντικό. Φτιάχνουμε ένα μέτωπο, φτιάχνουμε ένα κτίριο, φτιάχνουμε που πάει σε ένα άλλο κτίριο, φτιάχνουμε τα πάντα. Αειφόρες μεταφορές είναι τεράστιο θέμα. Ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ποδήλατα, τι ποδηλατόδρομος. Είναι σημασμένο σωστά. Έχει και σωστά το κομμάτι του φαναριού. Δηλαδή, κινδυνεύει. Θα αφήσει το παιδί σας να πάει στον ποδηλατόδρομο μεθαύριο. Αυτή είναι η ιστορία του ποδηλατόδρομου. Έχω ζήσει στην Ολλανδία και το έχω ζήσει από πολύ κοντά αυτό το κομμάτι, οπότε έχω δραματικές εμπειρίες. Διαχείριση αποβλήτων. Ανακυκλώσεις, κομποστοποίησεις, όλα αυτά πρέπει να τα βιώσει ο κόσμος. Διαχείριση φυσικών πόρων. Έχουμε νερό, έχουμε γη, έχουμε ήλιο, έχουμε αέρα, έχουμε αστικούς λαχανόκηπους. Θα κάνουμε και από αυτό. Είναι κομμάτι της παραγωγής ενός κομματιού του απορρίμματος. Πρέπει να μάθει ο κόσμος τι μπορεί να χρησιμοποιήσει πώς. Τέχνη, πολιτισμός. Είναι ένα απόσπαστο κομμάτι ενός αειφόρου σχεδιασμού ενός ανοιχτού χώρου. Δεν μπορείς να το παραλείψεις, δεν βάζεις απλά πλακάκια. Δηλαδή, μια πλατεία δεν είναι απλά πλακάκια. Συγγνώμη που το λέμε. Δεν είναι. Και καινοτομία. Πρόκειται να συμβούν και άλλα πράγματα. Πρόκειται να δώσουμε ευκαιρία σε ανθρώπους, είναι και πολύ αυτό, πολύ της εποχής, να μπορέσουν να δώσουν ιδέες για την επόμενη ανεμογεννήτρια, για το επόμενο κάδο βιοδιασπόμενο. Δώστε χώρο στον κόσμο να δημιουργήσει ωραία πραγματάκια. Αυτό είναι το κόνσεπτ. Άρα λοιπόν παίρνουμε το σημερινό και του κάνουμε διάφορα. Του βάζουμε άθληση, του βάζουμε κομμάτι πολιτισμού, του βάζουμε το κομμάτι της αναρρίχησης που λέγαμε με το βουνό, του βάζουμε κομμάτι που έχει σχέση με την ανακύκλωση. Συγγνώμη, έχει πάει λίγο ανάποδα, αλλά φυτεύουμε, κάνουμε βιολογική έκθεση, βάζουμε κομμάτι άπε, βάζουμε κομμάτι καινοτομίας. Όλα αυτά είναι προς χωροθέτηση αυτή τη στιγμή. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, είπαμε να δούμε τι συμβαίνει. Διότι δεν μπορούσαμε να μπούμε πουθενά αν δεν είχαμε baseline. Άρα λοιπόν πήγαμε τις βόλτες μας, είδαμε φυσικά σπασμένα πλακάκια, φυσικά ασφαλτούς οι οποίοι είναι προβληματικοί, περνάνε φορτικά, έχουμε προβλήματα συγκοινωνιακά, έχουμε διάφορα θέματα. Έχουμε ένα πάρκο που υφίσταται τώρα, το οποίο όμως και αυτό έχει θέματα, θα το δείτε αργότερα τι θέματα έχει. Ημιτελή, έχουμε κτίρια, άρα έχουμε ένα συνδυασμένο κομμάτι, και κτίριο και ανοιχτός χώρος. Και αυτό είναι μια ιστορία στην οποία έχει πολύ σημαντική πρόβλεψη και η μελέτη του ΚΑΠΕ, δηλαδή η προκήρυξη, πόσο επηρεάζει τελικά αυτά τα εκατομμύρια που θα ρίξουμε, τα 5, τα 4, τα 3, μέσα σε ένα ανοιχτό χώρο σε σχέση με τα γύρω κτίρια. Μειώνει το φορτίο για κλιματισμό, μειώνει οτιδήποτε άλλο, έχει ανεμοπροστασία, μπορεί να κυκλοφορήσει άλλο με τον πάρο αέρας και το ρίξει 22 γριές και τις ψάχνουμε μετά σε κανένα ριάκι. Έτσι. Λοιπόν, φωτισμός, φυσικά τα πάντα. Δύσκολο βέβαια το θέμα κάποιες φορές όταν ο Δήμος δεν συνεργάζεται πάρα πολύ καλά. Διότι δεν είναι, ξέρετε, αυτή η φοβερή υπόθεση που εμείς την έχουμε δει πάρα πολλές φορές μπροστά μας. Διαφορετικοί Δήμοι έχουν διαφορετικό τρόπο που δουλεύουν, με διαφορετικές εθνικές υπηρεσίες, mentality εννοώ. Δεν είναι εύκολο πάντα να βρει τα στοιχεία, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Είναι απίστευτα δύσκολο. Πας σε ένα Δήμο και έχει τα πάντα, πας σε ένα Δήμο και δεν έχει τίποτα.
Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα σε σχέση με τις δικές μας δουλειές. Εντάξει, φωτισμούς ημιτελείς, σπασμένους, κανιβαλισμένους. Άντε τώρα εδώ να βρεις άκρη. Φυσικά βρίσκεις άκρη, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Απλά είναι θέμα συνεργασίας καθαρά. Κτίρια. Έχουμε βάλει στόχο κάποια κτίρια και συνεργασία με το Δήμο να αναβαθμιστούν σε όλη την ολότητα, ξεκινώντας από το κέλυφος. Εμείς ξεκινάμε πάντα πια από το κέλυφος. Ψάχνουμε να φτιάξουμε ένα κτίριο το οποίο είναι θερμικά θωρακισμένο. Πρώτα θα μειώσουμε τις ανάγκες του και μετά θα δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό να είναι το μικρό φορτίο κλιματισμού ή θέρμανσης. Άρα λοιπόν πάμε σε λογικές πολύ χαμηλής ενεργειακής κατανάλωσης. Σκεφτείτε σχεδόν 15 κιλοβατόρες ανά τετραγωνικό το χρόνο, π.χ. για παράδειγμα για ψήξη ή για θέρμανση. Είναι πάρα πολύ χαμηλά. Αυτό θα μπορούσε να είναι και ένα νούμερο για το Near Zero Energy Building. Παράδειγμα. Αρκετά χρυσό. Ναι. Το έχετε δει αυτό πραγματικά, δηλαδή το έχετε μετρήσει σε κτίριο το οποίο έχει. Σαφέστατα. Έχουμε αυτή τη στιγμή ένα κτίριο που λειτουργεί και τρία που ξεκινάνε να λειτουργούν. Το ένα έχει μετρήσει κάτω από 15, γιατί ακριβώς σχεδιάστηκε από την αρχή έτσι. Τελεία. Το retrofit είναι μια άλλη υπόθεση. Το να κάνεις retrofit και να πετύχεις τέτοια νούμερα είναι διαφορετικό. Το retrofit είναι λιγότερο πιθανό. Δηλαδή λιγότερο αυστηρός ο στόχος, περισσότερο ανεβασμένο. Ή 20-25-30. Αυτό είναι βέβαια για κτίριο ή κατοικία. Για τριτογενή είναι πάλι άλλα τα νούμερα. Αλλά το θέμα είναι το εξής: όταν έρχεται η Φραγκφούρτη και ο Δήμος Φραγκφούρτης λέει από εδώ και πέρα όλα μου τα κτίρια θα είναι σε αυτό το πρότυπο, γιατί αυτοί μπορούν και δεν μπορούν να λύσουν. Συγγνώμη κιόλας. Έχουμε σχεδιάσει κτίριο στην Πάρο, αυτή τη στιγμή ομάδα, που έχει 10 κιλοβατόρες. Αν έχεις χώρο και μπορείς να κάνεις βιοκλιματικό σχεδιασμό πλήρη, τότε είναι πάλι καλύτερα τα δεδομένα. Αν δεν έχεις και πρέπει να το βάλεις σε μια συγκεκριμένο προσανατολισμό που σου έχει βάλει ο προηγούμενος, που δεν έχεις δέντρα να σε σκιάζουν, για παράδειγμα, ξενοπροστασία το χειμώνα, που δεν έχεις τρόπο να βάλεις τον ήλιο σου μέσα το καλοκαίρι κτλ. Ναι, εκεί είναι άλλα πράγματα. Αλλά πάντα μπορείς να βρεις τρόπους. Το ζήτημα είναι να μειώσεις την ανάγκη. Το τι θα κάνεις μετά για την ανάγκη αυτή είναι άλλο θέμα. Άρα λοιπόν έχουμε βάλει στόχο κάποια κτίρια. Αυτή τη στιγμή αυτό το συγκεκριμένο κτίριο που βλέπετε είναι το κτίριο του εστιατορίου αυτού του μεγάλου πάρκου. Σε σχέση με τον αρχικό σχεδιασμό που υπήρχε, αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί το κτίριο. Αν δείτε, εδώ πέρα είναι ημιτελές. Αλλά σε σχέση με τον αρχικό σχεδιασμό, το πάμε και έχουμε γύρω στους 90% μείωση του φορτίου με το σχεδιασμό που σας έδειξα προηγουμένως, του φορτίου σε σχέση με τον κλιματισμό και 85% σε σχέση με τη θέρμανση. Αυτά τα νούμερα είναι το simulation. Δεν θα κάνουμε κάτι. Αλλά αυτό όμως έχουμε συμφωνήσει να κάνουμε. Λοιπόν, άρα λοιπόν είπαμε ότι πήγαμε και μετρήσαμε. Μετρήσαμε λοιπόν θερμικά. Πήγαμε λοιπόν με θερμοκάμερες και με στοιχεία μέτρησης αέρα και θερμοκρασίας περιβάλλοντος, δηλαδή πήγαμε και αναπαράξαμε αυτό που θέλει το ΚΑΠΕ στις αναβαθμίσεις του σε ανοιχτό χώρο. Να πηγαίνουμε να μετράμε στο 1,8, να μετράμε έδαφος, να βλέπουμε θερμογραφικά, να κάνουμε διάφορα ωραία πράγματα. Δεν μετρήσαμε ποιότητα αέρα, όπως θα μετράνε μητρολογικοί στο του προγράμματος του ΚΑΠΕ στα προγράμματα τα οποία θα τρέξουν. Αν και είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Δηλαδή δεν μπορείς να φτιάξεις ένα χώρο ο οποίος έχει φοβερά θερμικά χαρακτηριστικά και μετά ο κόσμος να μην μπορεί μέσα να μπει, διότι πραγματικά οι ρήποι εισαγωγικά από την κυκλοφορία γύρω-γύρω είναι τέτοιοι οι οποίοι δεν σου επιτρέπουν να είσαι σε μια ποιότητα αέρα. Εντάξει. Λοιπόν, κάναμε τις διάφορες γύρες μας, πήγαμε παντού, μετρήσαμε, κάναμε, ράναμε πάρα πολύ ωραία. Μετρήσαμε 2 φορές, μετρήσαμε 2 καλοκαίρια στην ουσία. Ένα Σεπτέμβρη και έναν Αύγουστο. Γιατί θέλαμε να είμαστε σίγουροι ότι οι μετρήσεις μας έχουν ένα ενδιαφέρον και μια σημαντικότητα. Αρχίσαμε λοιπόν και μετράμε και βλέπαμε, μην πείτε στη διαδικασία πόσο είναι αυτό, αλλά δείτε τη διαφορά. Δηλαδή, ακόμα και σε υφιστάμενα στοιχεία, σκληρές επιφάνειες, το μπλε είναι χαμηλές θερμοκρασίες, το κόκκινο είναι υψηλές. Αυτή είναι γύρω στις 2 η ώρα το μεσημέρι, Σεπτέμβρης. Βλέπετε ακόμα και τώρα εδώ υπάρχουν υλικά τα οποία συμπεριφέρονται διαφορετικά. Δηλαδή ο εργολάβος τότε έκανε μια πρώτη, πιθανόν, δεν ξέρω πόσο το ήξερε προσέγγιση, είναι γύρω στους 8 με 10 χρόνια εργάκι. Η άσφαλτο, θέματα πολλά. Αν έχεις δηλαδή γύρω σου από ένα χώρο μια άσφαλτο η οποία έχει πολύ κακά χαρακτηριστικά, δηλαδή δεν είναι αυτό που βλέπει συχνή άσφαλτος, έχεις ένα τεράστιο ψιστήρια γύρω από το χώρο σου, το νιώθει όποιος έχει μηχανή το καλοκαίρι, δεν ζεσταίνεσαι τη μηχανή, ζεσταίνεσαι από την άσφαλτο. 70, 65, 70 βαθμούς.
έχει μετρηθεί ότι για παράδειγμα το κομμάτι του ελληνικού θα μπορούσε η πλήρη ανάπλαση σε επίπεδο πάρκου να έχει όχι τόσο καλά αποτελέσματα, δηλαδή θα αύξανε την προσέλευση των αυτοκινήτων και επειδή θα είχε κίνηση θα είχε και μποτιλιάρισμα, το μποτιλιάρισμα δημιουργεί μεγαλύτερο φορτίο, δηλαδή το κομμάτι της κίνησης, το κομμάτι του πυρηνικού έχει πολύ μεγάλη επίδραση σε τέτοιες περιπτώσεις. Φυσικά πλακάκια, διαφορετικά, όπως είπε και ο συνάδελφος προηγουμένως, διαφορετικά πλακάκια σε διαφορετικά πεζοδρόμια, σπασμένα, μητελή, όλα αυτά πρέπει να τα φτιάξουμε. Πήγαμε λοιπόν και μετρήσαμε θερμοκρασίες αέρα και εδάφους με θερμοκάμερες και τα υπόλοιπα σε διάφορα σημεία, για να μπορέσουμε μια αίσθηση. Επίσης μετρήσαμε υγρασία, σχετική υγρασία και αέρα. Εδώ είναι ο αέρας, κατά τη διάρκεια της ημέρας, από το πρωί από τις 10 μέχρι τις 4-5 ώρα το απόγευμα. Βλέπουμε για παράδειγμα το κομμάτι της υγρασίας κατά πόσο έχει μια μεταβολή αρκετά χαμηλή, δηλαδή γύρω στο 30-35, όχι παραπάνω. Ο αέρας, επειδή καταλαβαίνετε, είναι προς το βουνό, έχει μια ταχύτητα, αλλά αυτό πρέπει να το λάβεις υπόψη σου και να δημιουργήσει υποδομές οι οποίες θα προστατεύουν τον πολίτη που θα υπάρχει εκεί πέρα και θα λειτουργεί, μαζί με τις μελλοντικές υποδομές. Αλλά εδώ υπάρχει ένα θέμα, δεν πρέπει να το προστατεύσει πάρα πολύ. Πολλές φορές έχουμε δει, κυρίως όχι σε τέτοιες περιπτώσεις, αλλά σε δομημένες με θέμα θερμικής νησίδας, η δημιουργία stagnation point, δηλαδή σημεία που σταματάει ο αέρας, έχει προβλήματα διότι δεν μπορεί να αερίζεται πια. Δεν ψυχραίνεται. Δεν κάνει cooling. Άρα εκεί θέλει αυτό το iteration που λέγαμε και άλλαξε το ξανά και δες μια διαφοροποίηση. Εδώ υπάρχει μεγάλη μάχη εισαγωγικά και μπουνιές μεταξύ των ανθρώπων που κάνουν τις προδιαγραφές των υλικών και τους αρχιτέκτονες. Οι αρχιτέκτονες ξεκινάνε πολλές φορές και κάνουν μόνο τους το αρχιτεκτονικό. Όπα. Να σου πούμε εγώ έχουμε πρόβλημα. Μα εδώ πρέπει να είναι έτσι. Ναι, αλλά περίμενε. Εκεί γίνεται λοιπόν αυτή η ανάδραση, όπως λέγεται τεχνικά, και υπάρχει μια πολύ ωραία συνεργασία, όπως και στα κτίρια το ίδιο σημαίνει, έτσι. Εδώ λοιπόν είναι θερμοκρασίες αέρα μετρημένες στο 1,8 κατά τη διάρκεια της ημέρας, στα 6 σημεία, ξεκινάει γύρω στους 29 και φτάνει γύρω στους 35. Και θερμοκρασίες εδάφους, στα σημεία αυτά είναι σπηρές προφανώς δεν είναι χώμα, στα 6 σημεία με τη θερμοκάμερα, εντάξει, εδώ μιλάμε ότι είναι του Αυγούστου, είναι γύρω στους 55 με 60. Εκεί έπαιζε η θερμοκρασία στο πικ του. 60 βαθμούς κάτω, έτσι. Σκεφτείτε τι ακτινοβολία έχει. Ωραία. Αυτό να το αλλάξουμε. Ωραία. Και αν το δούμε λίγο και σε επίπεδο ενός σημείου, τα τρία αυτά που είδαμε, δηλαδή θερμοκρασία του αέρα και θερμοκρασίες δύο υλικών άσφαλτος και του πλακακίου του λευκού, έχεις αυτή τη μεταβολή, αντιλαμβάνεστε τη διαφορετικότητα, αλλά και τις ανάγκες διαφορετικής προσέγγισης που θα έχει ο εργολάβος που θα έρθει να κάνει το έργο και να εφαρμόσει τη μελέτη του ανθρώπου που έκανε simulation χωρίς να έχει μετρήσεις, με δεδομένα κλιματικά τα οποία ήταν στη Φιλαδέλφια. Το ξαναλέω για πέμπτη φορά, συγγνώμη. Λοιπόν, άρα θέλει πάρα πολύ προσοχή το έργο. Διότι αν αυτό δεν σας βγει σε ένα ποσοστό στο τέλος της ημέρας, θα ζητήσουν επίσης το λεφτά. Το ξαναλέω για πέμπτη φορά. Παρακαλώ. Μια ευρύτερη περιοχή που μπορεί να μην αφορούν συγκεκριμένο σημείο καλά. Εγώ από ό,τι ξέρω και ας με διαψεύσει ο συνάδελφος, αυτή τη στιγμή η μετρήση επίσης που υπάρχει εκτός από κάποιες προσεγγίσεις που μπορεί να κάνει κάποιος, είναι από σημεία της Αθήνας, τα οποία αν δεν υπάρχει εγκατεστημένος πιστοποιημένος σταθμός μετρητικός, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει για τα simulation που έχουμε κάνει όλοι μας. Επομένως λοιπόν, η Αθήνα έχει στην ουσία δύο σημεία τα οποία μπορεί κάποιος να πάρει και άρα λοιπόν πηγαίνουμε και προσομοιάζουμε δυστυχώς ή ευτυχώς με κάποια σημεία τα οποία έχουμε χαρακτηριστικά. Πόσο κοντά ή όχι είναι, αυτό είναι μια συζήτηση. Και αυτή είναι η συζήτηση την οποία κάναμε προηγουμένως, έτσι. Ναι, ρωτάω γιατί ας πούμε εμείς τώρα στην προβληματική της Ουκράνας, η οποία εγχάρει να εκδηλωτώ, είδα ότι έχουν μετρήσεις από το Ποιοι σταθμοί είναι? Στήσαν σταθμούς του έργου του Παλαιού Φαλήρου. Όχι, του Σπιτάλου. Δεν πήραν έτσι τυχαία κάποια περιοχή, κάποια ζώνη και σε μια ευρύτερη περιοχή, μια στρατηγία και... Το Παλαιό Φαλήρο με το σημείο που είσαστε εσείς, τι σχέση έχει, αφού μπαίνουμε σε αυτή τη συζήτηση? Δεν νομίζω ότι πήραν. Στήσανε από ό,τι... Στήσανε σταθμό. Πόσο καιρό μετρούσανε? Τώρα και τώρα θα στήσουν σταθμούς. Υπάρχει το έργο μετεωρολογικών και κλιματικών δεδομένων που νομίζω ότι παρακολουθείτε. Δεν είναι δηλαδή όλα εδώ το Φαλήρο. Όχι, εγώ σας λέω πώς έχουν γίνει. Στατιστικά, δηλαδή εσείς λέτε ότι έχετε στατιστικά δεδομένα τόσα, ώστε μπορέσετε και βρήκατε... Εμένα μου απαντήσατε σε αυτό που ήθελα. Δηλαδή εσείς εννοείτε, εάν
Μας ενδιαφέρει και το σημειακό. Απλά η στατιστικότητα του δείγματος για να μπορέσει να κάνει την προσομοίωση υπάρχει σε συγκεκριμένους σταθμούς οι οποίοι δεν είναι στο χώρο σας, δυστυχώς. Επομένως, λοιπόν, αντιλαμβάνεσαι ότι αν δεν κάνεις σημειακά τοπικές μετρήσεις, δηλαδή, ξέρετε τι γίνεται, στο τέλος θα γυρίσει σε εσάς, διότι θα πρέπει να αποδείξετε ότι δεν είστε ελέφαντες. Αλλά δεν μπορώ να το πω αλλιώς, συγγνώμη κιόλας. Ειδικά όταν έρχεται το εργολάβος, δεν ξέρω, στο Δήμο Πειραιά πόσο ήταν η έκδοση. Γύρω στο 50. 50. Όταν έχει υπολογιστεί με 12, 13 τετραγωνικό η ψυχρή πλάκα, πώς θα βγει ο εργολάβος όταν του έχουν κάνει γύρω στο 50% με αρχική τιμή 12. Δεν το έχουμε κάνει, μόνος του. Συμφωνώ, μόνος του. Το θέμα ότι εσείς θα πάρετε ένα έργο δυστυχώς στο τέλος, θα το πληρώσετε. Γιατί θα έρθει μετά το ΚΑΠ, εσείς θα ελέγξετε ή το ΔΕΠΕΡΑ. Το ΚΑΠ Θα έρθει λοιπόν ο κύριος, καλή ώρα, και θα μετρήσει. Αλλά δεν είμαι εγώ προσωπικά, Ναι. είμαι σε άλλη διεύθυνση. Ναι. Θα έρθει λοιπόν ένας αντίστοιχος κύριος και θα μετρήσει. Αν μετρήσει και δεν βγει το έργο, δεν θα πληρωθεί. Εσείς όμως, σαν δημοτική αρχή, πώς εξασφαλίζεστε ότι θα γίνει το έργο? Παίρνουμε τα πιστοποιητικά των υλικών, με πλάνο, με την ασφαλεία. Πώς θα τα ελέγξουμε, κάθε πότε θα τα ελέγχουμε, από πού τα αγοράζει, γιατί τα αγοράζει, δεν το υπογράφουμε έτσι. Σε άλλο το κάθε μας ελέγχει. Ναι, όχι. Εύχομαι πραγματικά να βγει το έργο όπως πρέπει, διότι πραγματικά αντιλαμβάνεται ότι 50% σημαίνει 50%. Είναι τεράστιο για ένα έργο ειδικό. Είναι πολύ ειδικό έργο. Έτσι. Με τα αρχαιολογικά άλλη ιστορία. Εντάξει, ξέρουμε. Λοιπόν, να συνεχίσω. Άρα λοιπόν εμείς είδαμε. Παρακαλώ. Για τις μετρήσεις Ναι. στον αέρα. Και πάλι όμως δεν μπορούμε να πάρουμε στο simulation από 2 ημέρες μετρήσεις και να τις ορίσουμε στα δεδομένα. Όχι. Οι μετρήσεις συγκεκριμένες δεν χρησιμοποιήθηκαν στο simulation. Οι μετρήσεις συγκεκριμένες χρησιμοποιήθηκαν να δούμε πού θα πάμε να τοποθετήσουμε γενικά θέματα ανεμοπροστασίας σαν πρώτη ένδειξη. Δηλαδή, πού ρε παιδί μου έχει προβλήματα, πού φαίνεται αυτή. Εδώ είναι πολύ πιο εύκολο. Σε άλλα σημεία που είναι πιο δομημένος ο χώρος είναι πολύ πιο δύσκολο. Πρέπει να προβλέψεις, να δεις ροές, να. Από τη στιγμή που είμαι εκεί πέρα και μετράω, να πάρω μια αίσθηση να καταλάβω τι γίνεται. Τι είναι διευθύνσεις, δηλαδή έχω ένα μικρό τοπικό σταθμούλι, με όσο διακρύβωση έχει το όργανο, είμαι εκεί, το σηκώνω, το κρατώ, συγκεκριμένο πρωτόκολλο, πάμε. Βάλτε το σε σχέση με την εντελώς μη ύπαρξη δεδομένου. Εμένα αυτό με θέλω να βγει από αυτήν την ιστορία. Δηλαδή, δες το ποιοτικά αυτή τη στιγμή. Ότι δυστυχώς, αν δεν κάνουμε μετρήσεις, δεν ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Δηλαδή, δεν ξέρουμε αυτή πραγματικά τα υλικά στον τάδε Δήμο τι ιδιότητες έχουν σήμερα. Υποθέτουμε. Ένα δεύτερο, Ναι. φαίνεται να ανήκει, αλλά λογικά θα Πέστε. πει η κατεύθυνση του ανέμου. Κατεύθυνση του ανέμου, αν δεν κάνω λάθος, ήταν βόρειο, καθαρά. Αυτό, Ναι, διότι είναι, και στο αν θα δεδομένο. δείτε τη γεωμετρία, η φυλή πάνω έχει ένα κομμάτι που είναι σαν σχίσμα και έχει μπερνούλι και φέρνει τον αέρα μέχρι κάτω. Εντάξει. Άρα λοιπόν είδαμε γεωμετρίες, είδαμε θέση υλικών, είδαμε διαστάσεις για να κάνουμε το simulation. Κάναμε μετρήσεις para να κάνουμε simulation. Κατανομή υλικών, είδος, ιδιότητες, θέματα πυκνότητας εδάφους, δέντρων κτλ. Και βέβαια πήγαμε και στήσαμε λοιπόν το μοντέλο μας. Εμείς πάλι Evimet, συγγνώμη που το αναφέρουμε, αλλά είναι open source, οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Εντάξει. Άρα πήγαμε να έχουμε κάποιους στόχους, μείωση το καλοκαίρι της θερμοκρασίας, το 1,8, στα εδάφη μας, κομμάτια που αφορούν τον φορτίο δροσισμού στα γύρω κτίρια, ό,τι δηλαδή έχει και το ΚΑΠΕ στο κομμάτι της προκήρυξης. Πήγαμε καθαρά σαν να πηγαίναμε να κάνουμε αίτηση. Εντάξει, επίτευξη θερμικής άνεσης, ανοιχτό χώρο κανονικά με τις λογικές θερμικής άνεσης που την υπολογίζουμε φυσικά. Θέματα ηλιασμού, διατήρηση ταχύτητας ανέμου σε χαμηλά επίπεδα, γιατί θα κυκλοφορεί κόσμος και δεν είναι δυνατόν να ακούμε τέτοιους θορύβους στο αυτί μας. Εντάξει, φιλικό προς το περιβάλλον, θέματα πράσινων υλικών πολύ σημαντικά. Εντάξει, πλήρη αποτύπωση κτηριακών δομών, τα πάντα, όποια έχουμε ως δεδομένα γύρω μας πρέπει να τα πάρουμε υπόψη μας, άρα κάνουμε την πλήρη αποτύπωση. Άρα βάλαμε ψυχρά υλικά σε θέματα πεζοδρομίων, βάλαμε ψυχρή άσφαλτο γύρω-γύρω για να μπορέσουμε να μειώσουμε το φαινόμενο που είπαμε. Ενίσχυση πρασίνου για να δούμε θέματα ανεμοπροστασίας και όπου χρειάζεται σκίαση, αλλά και να μπορούμε το καλοκαίρι, το χειμώνα να μπορεί να παίζει με το τι φύτευση θα κάνει. Φυσικά θέματα που αφορούν φύτευση που να προσαρμόζεται στην υφιστάμενη που υπάρχει στον χώρο. Δεν πάμε να φέρουμε φοινικές, δηλαδή έλεος. Το έχουν κάνει αυτό. Εντάξει. Και φυσικά να εκμεταλλευτούμε, υπάρχει ένα υδάτινο στοιχείο που κατεβαίνει από πάνω,
Δηλαδή από τον ορεινό όγκο, προφανώς τα χρησιμοποιείς αυτά και για θέματα παθητικό τρόπο, να το πούμε, ψήξης του χώρου, έτσι. Τα πάντα πρέπει να χρησιμοποιήσεις, να μειώσεις γενικά την ενέργεια που καταναλώσεις για να μπορέσεις να πετύχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εντάξει, η φυστάμενη προτινόμενη, αυτό το κομμάτι της φύτευσης, έχουμε κάνει αρκετά πυκνή φύτευση στο κομμάτι που μας αφορά, διότι είναι πολύ ανοιχτός χώρος και θέλαμε γενικά να καλύψουμε χωμάτινες επιφάνειες. Φυσικά έχουμε την πρόληψη για να γίνουν και διάφορες άλλες περιοχές δόμησης με τη σάμπα κτλ. Και εδώ τώρα είναι η φυστάμενη προτινόμενη για τρία πράγματα. Θερμοκρασία αέρα στο 1,8 στις 3 η ώρα για τις ακραίες θερινές κλιματικές συνθήκες. Ακραίες πάλι με στατιστικό τρόπο, δεν πάμε στην ακραία που βρέθηκε πριν από 4 χρόνια. Εδώ για παράδειγμα πάλι στη Φιλαδέλφια, έτσι, δεν έχουμε σήμερα να μετρήσουμε. Αλλά πηγαίνουμε σε μια λογική να δούμε στατιστικά πώς συμπεριφέρεται και προσπαθούμε προφανώς με το ό,τι υλικό έχουμε και ό,τι αφορά το θέμα της φύτευσης να πετύχουμε όσο καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτό είναι μόνο θερμοκρασία αέρα, στο 1,8, αυτό που μετρήσαμε γύρω στους 30, 29-30, εντάξει. Δέστε κυρίως τη συσχέτιση των αξώνων, έχουμε από 31 μέχρι 35 στο αποτέλεσμα, ενώ εδώ είχαμε από 32 μέχρι 37, έχουμε δηλαδή ένα 1,5 με 2 βαθμούς διαφορά. Αυτό να σας μείνει στο μυαλό. Άρα πετυχαίνουμε το πρώτο κριτήριο το οποίο είχε το Κάπερ. Είχε στο 1,5 βαθμό. Αντίστοιχα για τη θερμοκρασία εδάφους, έχουμε τροποποιήσει φυσικά πολύ φύτευση, αντιλαμβάνεστε ότι πέρα γίνεται χαμός. Εντάξει, έχουμε εκεί μια μεταβολή θερμοκρασίας η οποία είναι πάλι στις 3 η ώρα, σε ακραίες συνθήκες κτλ. Θα δείτε ότι είναι πάνω από 5 βαθμούς. Και το θέμα της ανεπροστασίας, αυτός είναι ο αέρας με τις κατευθύνσεις που βλέπετε από βορρά κτλ. Το κομμάτι του αέρα βλέπετε ότι υπάρχει μια διαφοροποίηση κυρίως διότι στην ουσία πηγαίνουμε και κάνουμε ένα είδος στόχευσης πια πώς θα πάμε τον αέρα. Τον προδιαθέτουμε. Που λέμε από εδώ θα πας πια, διότι θέλουμε να κάνουμε άλλα πράγματα στο μυαλό μας. Τα αποτελέσματα να δείτε είναι 1,7 στον αέρα, 6,2 στο έδαφος, που σημαίνει μείον 5%, μείον 9% και 21% στο κομμάτι της ταχύτητας και στο κομμάτι της θερμικής άνησης ΕΠΕ, γιατί αυτό ήθελε το, έτσι, ναι. Προφανώς, διότι το βάλαμε πολύ δέντρο, να το πω έτσι, πολύ υλικό, γενικά μια πολύ καλή κατάσταση. Σε κάποια κατάσταση εκεί, η οποία βέβαια δεν ήταν τραγική, αλλά όταν θα πάμε να το φτιάξουμε το πάρκο, με όλες τις δραστηριότητες που είπαμε, πρέπει να έχουμε προβλέψει και όλο το κομμάτι βιοκλιματικό. Αυτή ήταν η όλη η ιστορία. Τελείωσα. Δεν ξέρω αν σας κράτησα πολύ ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλές. Όπου, 4. Παρακαλώ. Θέλω να ρωτήσω ότι το ΣΟΑΠ είναι κάτι που χρηματοδοτεί ο Δήμος, η Υγιής και ποιος το χρηματοδοτεί? Σε πρώτη φάση, από ό,τι ξέρω τουλάχιστον, και δεν μπορώ να πω για το θέμα του Δήμου, εμείς κάνουμε τη μελέτη, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή χρηματοδότηση με την έννοια ότι είναι του Δήμου τα λεφτά άμεσα, αλλά ξέρω ότι ψάχνουμε τρόπο να μπορέσουμε να βρούμε το χρηματοδοτικό κομμάτι σε επίπεδο stages. Δηλαδή θα γίνει σταδιακά. Δεν μπορεί να γίνει one stop. Μιλάτε για την εφαρμογή τώρα. Μιλάω για την εφαρμογή. Αυτή τη στιγμή κατάλαβα ότι μας παρουσιάσετε τη μελέτη που εκπονείται, έτσι δεν είναι? Η μελέτη εκπονήθηκε στο κομμάτι αυτής της ανάλυσης. Δεν είναι detailed ανάλυση με την έννοια μιας μελέτης που θα ήταν αύριο πρωί κατευθυμένη στην αντίστοιχη περίπτωση του ΚΑΠΕ. Είναι η αρχική μελέτη για κάποια αρχικά νούμερα να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Δεν είναι εφαρμογή. Όχι, δεν είναι εφαρμογή. Δεν είναι εφαρμογή. Έχουμε κάποιες υποθέσεις κάνει, έτσι. Προφανώς. Και η ομάδα που κάνει αυτή τη μελέτη, την προμελέτη, είναι εσείς? Εγώ, σαν εταιρεία. Η αστική διαχείριση που είναι το κομμάτι του πολεοδομικού, διότι έχω πίσω πολύ πολεοδομικό, διότι αντιλαμβάνεστε 3 δήμοι, είναι το σημείο 3 δήμων εκεί πέρα. Η αστική διαχείριση είναι μια εταιρεία που έχει είναι η εταιρεία που κάνει το πολεοδομικό κομμάτι. Το κομμάτι της ανάπτυξης πολεοδομικό κτλ. Ενδεχομένως, αν υπήρχε μια τεχνική υπηρεσία που θα μπορούσε να υποστηρίξει αυτό, θα μπορούσε να το κάνει και αυτή. Σε έναν βαθμό, ναι, βέβαια. Και αυτοί οι δύο. Σε αυτή τη φάση, σε αυτό το κομμάτι, ναι. Ωραία. Άρα, δηλαδή, οι προδιαγραφές οι οποίες ζητήθηκαν είναι, ας πούμε, μελετητικά πτυχία πολεοδομικά και περιβαλλοντικά. Ναι. Σας ρωτάω γιατί εμείς σαν Δήμος Πειραιά, που λέγω στη διεύθυνση προγραμματισμού, έχουμε κάνει μια πρόταση για ΣΟΑΠ. Είναι άλλο το concept, όχι για πάρκο. Και η δική σας παρουσίαση μας έβαλε λίγο στη σκέψη ότι μήπως αν
ευδοκιμήσει, ας πούμε, προχωρήσει αυτή την πρόταση, όμως πρέπει πραγματικά να μπουν και τέτοιοι στην ομάδα εργασίας. Δεν το λέω για μένα, αλλά σίγουρα πρέπει να βάλετε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να σας δώσουν κάποια πρώτα. Υπάρχει περιβαλλοντικό κομμάτι, απλά ίσως η σκέψη μας δεν είχε φτάσει σε τόσο βάθος ανάλυσης περιβαλλοντικής και προσομοίωσης και τέτοια. Αυτά ήταν εξ αρχής από τις προδιαγραφές του ΣΟΑΠ, δηλαδή. Όχι. Όχι. Εμείς, δεδομένου ότι υπήρχε. Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει. Το ΣΟΑΠ, να σας πω, φαντάζομαι θα το γνωρίζετε, υπάρχει ένα συγκεκριμένο ΦΕΚ που έχει μια συγκεκριμένη δομή. Έχει, ας πούμε, και κοινωνικά χαρακτηριστικά της περιοχής με ερωτηματολόγια και όλα αυτά. Κοιτάξτε, εμείς μιλάμε λοιπόν για αυτό που από την αρχή. Εμείς κάνουμε urban, ας το πούμε, sustainable, ας πούμε, σχεδιασμό. Που είναι ένα συνολικό κομμάτι. Το κάνουμε και σε άλλες περιοχές της Αθήνας αυτό. Βλέπετε. Λοιπόν, αυτό που συνέβη με το ΚΑΠΕ πριν από 2-3 χρόνια και άλλαξε τελείως τα δεδομένα, είναι ότι έβαλε κάποιους κανόνες ποσοτικούς σε ένα τραπέζι. Δηλαδή, οι τόσες μελέτες, 16-17 που είναι τώρα, που συνολικά έχουν αξιολογηθεί αρκετές, 80 νομίζω, έχουν περάσει 35. Βάλανε ένα σημείο αναφορά σε ένα τραπέζι που στην ουσία από εδώ και πέρα ο κόσμος που πρόκειται να ασχοληθεί με τέτοια πράγματα, αν δεν τα πάρει υπόψη του, στην ουσία βγαίνει εκτός μιας πραγματικότητας. Θα έχουμε στην ουσία γύρω 25 με 30 χρηματοδοτημένα από αυτό το συγκεκριμένο κονδύλι έργα στην Ελλάδα, που θα είναι έργα που θα τα δείχνει ο κόσμος, δηλαδή ο δήμαρχος, οποιοδήποτε, και θα πρέπει να πάμε βάσει πια αυτού. Για παράδειγμα, το έργο του παλαιού Φαλήρου, που είναι μετρημένο, είναι αξιολογημένο, είναι συγκεκριμένο. Είναι ένα δείγμα προς μιμητισμό με την καλύτερη έννοια. Άρα λοιπόν εδώ πια τα πράγματα είναι πολύ συγκεκριμένα. Και όταν πηγαίνουν σε λογικές που συμμετέχει, δεν ξέρω, ο Δήμος Πειραιά είναι στο Σύμφωνο Δημάρχων. Είναι ετοιμαζόμαστε. Λοιπόν, αυτό βάζει μέσα τέτοιες δραστηριότητες, όχι μόνο για τον ανοιχτό χώρο, προφανώς για τα κτίρια. Επομένως λοιπόν, όλα αυτά έρχονται. Τώρα, το ερώτημα είναι: μπορεί ένας Δήμος να πληρώσει τέτοια πράγματα? Η απάντηση είναι όχι πάντα. Αλλά εδώ είναι και η σχέση που μπορεί να έχει κάποιος σε επίπεδο πώς μπορείς να ζητήσεις κάτι. Τελευταία Ναι. νομίζω ότι το ΣΟΑΠ πρέπει να υποστηρίζεται από ένα GIS ή οτιδήποτε. Ο Δήμος Φιλής είχε κάτι τέτοιο και τα δικά σας στοιχεία και μετρήσεις θα έρθουν να κουμπώσουν? Από όσο ξέρω εγώ τουλάχιστον σήμερα όχι. Εγώ, έτσι μπορώ να κάνω λάθος, δεν χρησιμοποίησα εγώ GIS αποτύπωση. Εγώ πήγα και έκανα αποτύπωση, οι συνεργαζόμενοι δηλαδή δύο εταιρείες, στο κομμάτι που ξέραμε με βάση στοιχεία που είχε ο Δήμος σε επίπεδο κτηριακό. Διότι είναι ένα έργο το οποίο στηρίζει ένα άλλο έργο, το οποίο ήταν η αρχική διαμόρφωση γύρω-γύρω. Υπάρχει μια αποτύπωση, αλλά δεν είναι βασισμένη στη GIS πλατφόρμα όπως το φαντάζεστε. Σε κάποιους άλλους το έχουμε δει, αλλά δεν υπάρχει. Ωστόσο, η πολεοδομική τεχνολογία θεωρώ ότι θα πρέπει να διασταυρωθεί με το γενικό πολεοδομικό. Γι' αυτό δεν έχουμε κάνει μελέτη εφαρμογής. Ή ξέρω εγώ με κατευθύνσεις που υπάρχουν ενδεχομένως το ρυθμιστικό κτίριο. Έχετε δίκιο. Είναι πάρα πολύ ωραία, απλά ενδεχομένως κάποια στιγμή φτάνει σε ένα σημείο και αν δεν έχει προσέξει κάτι τέτοιο, γίνεται μια τεράστια δουλειά και μετά σκαλώνει σε ένα. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας, 200%. Γι' αυτό ακριβώς εγώ ήθελα να δώσω περισσότερη έμφαση στο ποιοτικό του simulation και στο ποσοτικό της μέτρησης. Να προηγηθούν κυρίες, κυρία Καρλοπούλου. Ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή είπατε ότι γίνεται αυτή η περίπτωση υλοποίηση σε στάδια και το πόσο θα χρηματοδοτηθεί τελικά ένα τέτοιο εγχείρημα, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και συγχαρητήρια για τη δουλειά σας. Έχετε σκεφτεί καθόλου αυτό που είπα πριν, δηλαδή την ιδέα ότι. Μου έκανε κλικ όταν το παρουσιάσατε, θα μπορούσα να είμαστε και το πιλωτικό σας. Ακριβώς. Αυτό ήθελα να σας πω. Γιατί πραγματικά οι δημότες στη Φυλή θα μπορούσαν με το χρόνο τους, βάζοντας ώρες εργασίας στη συντήρηση αυτού του πάρκου, και να βοηθήσουν στο maintenance, αλλά και να το αισθανθούν σαν δικό τους πράγμα. Ήδη αυτή τη στιγμή στο Δήμο Φυλής τρέχει το ΠΕΚΟ, που είναι οι κοινωνικές επιχειρήσεις. Άρα αυτό που λέτε το έχει ήδη ο Δήμος προβλέψει για να μπορέσει να δημιουργήσει ομάδες. Ακριβώς. Φυσικά. Θα σας φέρω στην επαφή με το Δήμο. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει κάτι άλλο? Ναι. Ερώτηση, οι τιμές που μας δώσατε είναι. Και στη Μεσαπόλης. Στο τέλος, στο τελευταίο πίνακα. Ναι. Τα αποτελέσματα συνολικά. Τα αποτελέσματα. Αυτά έχουν να κάνουν με το μέσο όρο όλης της εφαρμογής. Ναι, βέβαια. Είναι με τον τρόπο που βγήκε η μεθοδολογία για την εφαρμογή των βαθμίσεων ανοιχτών χώρων για το ΚΑΠΕ. Με τους μέσους όρους, κτλ. Κάποιες ερωτήσεις. Εγώ απλώς ήθελα να επικροτήσω όλα αυτά που παρουσιάσατε. Μόνο μία μικρή συμπλήρωση ως προς την ποιότητα αέρα. Καταρχήν, από τη μία μεριά έχουμε τις κλιματικές παραμέτρους και οι δείκτες αυτοί, όταν λέμε ότι βγήκαν βιβλιογραφικά, διερευνήθηκε η επίπτωση στην υγεία
από τους καύσονες σε βάθος χρόνου. Δηλαδή δεν είναι τυχαίος ο τρόπος που έχουν βρεθεί και που έχουν υποδειχθεί. Από την άλλη μεριά, ας μην σταθούμε μόνο στο κλίμα. Ενδιαφέρει, εφόσον έχουμε στα χέρια μας τέτοιου είδους εργαλεία, και όπως είπατε είναι και ελεύθερα και μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε, μπορούμε να προσωπιώνουμε και ρήπους, συγκέντρωση ρήπων. Τι θέλω να πούμε αυτό. Το 2012 είχε μια συνέντευξη ο Επίτροπος του Climate της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και έδειξε ένα γράφημα όπου στις ευρωπαϊκές χώρες έχουμε επικεντρωθεί στις εκπομπές, δηλαδή στις πηγές των εκπομπών, έχουμε καταφέρει να ταπεινώσουμε και πολλές φορές δραματικά τις εκπομπές και ταυτόχρονα από το 2000 μέχρι το 2010 βλέπει κανείς καμία μείωση στην έκθεση. Δηλαδή τα ppm που εισπνέει ο άνθρωπος στους ανοιχτούς χώρους έχουν παραμείνει τα ίδια. Δηλαδή δεν είναι η λογική το ότι της ανταλλαγής των ρήπων του εκπέμπω ρήπους, αλλά έχω ένα δάσος 5 χιλιόμετρα πιο εκεί, άρα αντισταθμίζω. Αυτό δεν είναι η λογική. Ο άνθρωπος ζει εκεί που ζει. Εκεί αντιλαμβάνεται, εκεί νιώθει. Άρα λοιπόν δεν μας ενδιαφέρει μόνο πάνω από την τροπόσφαιρα, μας ενδιαφέρει και στο επίπεδο ζωής του κατοίκου. Μία ερώτηση. Επειδή μιλήσατε πάρα πολύ για τις μετρήσεις, εγώ αναρωτιέμαι, ένας μηχανικός που δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει τόσες πολλές μετρήσεις ή ένας υπάλληλος του Δήμου που δεν έχει τη δυνατότητα ούτε το χρόνο να το κάνει, ούτε και την αναμενόμενη αμοιβή. Αν στηριχθεί αντί των σημειακών αυτών μετρήσεων, αν στηριχθεί στις βιβλιοθήκες των κλιματικών ζωνών και πάρει δηλαδή τις χρονοσυρές που έχουμε ήδη στις βιβλιοθήκες, ως οριακές συνθήκες στα συγκεκριμένα μοντέλα. Το ρίσκο της απόφασης θα είναι πολύ μεγάλο, πιστεύετε? Εγώ θέλω να μου το πείτε αυτό ως ΚΑΠΕ, όταν θα πάρετε τα αποτελέσματα των μετρήσεων και τα δεύτερα simulation σε όλες τις αναβαθμίσεις που θα γίνουν, να μου πείτε εσείς το πόσο απόκληση θα έχει, δεδομένου ότι θα εμπιστεύεστε αυτό που πήρε τις μετρήσεις. Θα σας πω λοιπόν το εξής. Μια θερμοκάμερα μέτρια κάνει γύρω στους 5.500-6.000 και μια εκπαίδευση καλή ενός χειριστή κάνει γύρω στο 1.500. 7.000 ευρώ απόσταση από το να μετράς κάθε μέρα. Με συγχωρείτε, κάντε το. Το λέω στους Δήμους. Αν και θα μου πάρουν τη δουλειά, κάντε το, διότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος να έχεις απόδειξη ότι συμβαίνει. Συστήματα ή monitoring. Φυσικά, αλλά αυτό που συζητάμε τώρα δεν το παίρνει σε επίπεδο ζωνών πάλι, δηλαδή θα πάρουμε τώρα τους μετεωρολογικούς. Θέλει το πρόγραμμα. Σε πόσα σημεία συγκεκριμένα. Άλλοι Δήμοι έχουν βάλει 15, άλλοι έχουν βάλει 4. Σε σχετικά συγκρινόμενες επιφάνειες. Ωραία, θα πάρουν τα τις μετρήσεις. Εμένα θα μου πει που έχει κάνει τη βλακία ο εργολόγος. Σας έδειξα από λίγο ότι ένα κομματάκι ήταν μπλε και ένα κομμάτι ήταν κόκκινο. Το μετρητικό σε επίπεδο μετεωρολογικό θα πάρει το overall. Μια άλλο το παιδί παίζει, έχω πάρει θερμογραφία σε πλατεία, γύρω-γύρω δέντρα και η πλατεία να έχει 65 βαθμούς στο έδαφος. Καλοκαίρι. Το μετρητικό ξέρετε θα δείξει. Γύρω-γύρω το ωραίο το πλατάνι. Το παιδί που παίζει όμως κάτω θα έχει 65 βαθμούς στο πόδι του. Για πέστε μου εσείς. Συγγνώμη, είμαι της μέτρησης άνθρωπος. Όχι, όταν λέω για monitoring εννοώ με sensors. Θα έχω μετρήσει, δηλαδή τι να πω τώρα. Με sensors, δεν εννοώ για να... Με sensors, εντάξει, ναι, είναι αυτός ο άλλος τρόπος. Εντάξει. Καλό όμως είναι να βάζουμε και τον κόσμο να πηγαίνει λίγο παρακάτω. Γιατί να σας πω κάτι, ερώτηση είναι, σε αυτό που δείξατε, αν χαλάσει ένας από τους πομπούς που είναι πάνω στο, το σκεφτόμουν, πάνω στο φως, θα φύγουν όλοι οι υπόλοιποι, γιατί είδατε ότι είναι συριακοί, στο ηλεκτροφωτισμό. Αν χαλάσει ένας πομπός, όχι. Πηγαίνουν ψηλωτά. Είναι σε μεγάλη απόσταση. Ευχαριστούμε κύριε Παπά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ενδιαφέροντα όλα αυτά.